Αγαπητέ Στέφανε, στην ομιλία σου, στην εναρκτήρια ομιλία σου, είπες «βρείτε μου αντίπαλο και πάμε». Εάν το ανακαλέσεις, σταματάμε εδώ. Αλλιώς, εγώ δεν θα παραβιάσω ποτέ το καταστατικό του κόμματος. Περιμένω. Κοιτάξτε, στην αριστερά, δεν ξέρω αν εννοούμε όλοι το ίδιο βέβαια, δεν εννοώ τον πρόεδρο. Συντρόφισσες. Λευκές επιταγές δεν υπάρχουν. Όποιος νόμισε ότι μπορεί να το έχει αυτό, κάτι δεν καταλαβαίνει. Και δεν το λέω εγώ αυτό, αυτό παράγεται εκ των πραγμάτων. Δεν καταλαβαίνω ποιος έχει πάρει λευκή επιταγή σε αυτή τη ζωή, στη ζωή σας, στη ζωή μας, για οτιδήποτε, για μερικά χρόνια. Δεν το κατανοώ. Αγαπητέ Στέφανε, εγώ σήκωσα το γάντι που πέταξες. Εσύ το πέταξες. Τώρα, αν θες εκλογές σε 10 μέρες, αντιλαμβάνεσαι τι έχεις πει. Κάντε μόνος σου, να δούμε τι θα πάρεις, δηλαδή, εντάξει. Συντρόφισσες και σύντροφοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, Στέφανε, θα παρακαλέσω πάρα πολύ, θα παρακαλέσω πάρα πολύ. Μένω σε αυτό που είπα. Θα παρακαλέσω.